κυκλοφορήσουν. Τι είναι, όλοι μαζί μας τώρα εδώ. Μην τρέχετε ρε. Πώς πάνε έτσι. Τι όλοι μαζί άμα πάνε. Πω, θα τα ξεκολλήσει. Όπο, πλάκα θα ξεκολλήσει. Εγώ φτιάχτηκα πάντως. Εσύ φτιάχτηκα λίγο μέσα να σου πω κάτι. Κι εγώ έχω φτιαχτεί τώρα ρε. Πω, λες να κολλήσει και εμείς, ξέρεις. Δεν θα κολλήσει και εμείς η Ιωάννα μου το κάνει. Δεν μόνο. Στη θάλασσα μόνο. Όχι, όχι, μην το κάνεις, έλα, θα σκοτωθούν. Όχι, θα σπάσει κανένα πίσω. Θα το βοηθήσουμε ρε. Ιωάννα, να σου πω κάτι. Τι τα φωνάει. Θα παίρνουμε στο κυνηγητό και βλέπουμε. Εγώ δεν ξέρω να κάνω, μου φοβήθηκα να μην... Φαίνεται, αρχίδια φαίνεται. Δεν φαίνεται, έπρεπε να τα γυρίσετε. Δεν θα κλωτσείτε το άλλο. Εντάξει τότε. Όχι ρε, όχι. Πού είναι ρε μαλάκα, γαμάτο. Ωρε μαλάκα, θα σου βγάλει τη μήτρα έξω ρε μαλάκα. Πω, στενομούνα είσαι μωρή, γι' αυτό. Παπα. Άνοιξε λίγο, άνοιξε γάμο το σπίτι σου. Να το, να. Πω μια πούτσα που έχεις αγόρι μου. Θα σου βγάλει τη μήτρα έξω θα της πετάξεις. Σήκωσε την ώρα γάμο το σπίτι. Τι σε κόλλησαν εδώ μαλάκα τα μπουρδέλα. Τι είναι μωρή. Όχι, κόλλησαν. Και είναι το εθνικό πιο δυσκολικό τώρα, δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Συνέχισε να τραβάς. Πω, ντρέπονται το όμως αυτό. Η άλλη μισάρι μαλάκα. Σκίσε με τη μουνάρα μου. Φέρε μου την πούτσα σου λέει τώρα, εγώ το ξέρω. Κάνω μετά βρες τι λένε. Λέει φέρε μου την πούτσα σου. Λέει με τραβάει με την κάμερα. Τι θέλει να μας κάνει. Έλα, θα βγάλω βίντεο, τσόντα. Έχουμε τσόντα. Ελάτε εδώ ρε παιδιά.